Σειρά στο βήμα έχει ο πρόεδρος της Επιστημονικής Επιτροπής της σημερινής μας ημερίδας, κ. Δημήτρης Αγγελάτος, καθηγητής νεοελληνικής φιλολογίας και θεωρίας της λογοτεχνίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και διακεκριμένος σολομιστής. Μακαριότατε, κύριε Πρέσβη, κυρίες και κύριοι πρόσωποι των πολιτικών δυνάμεων της Κύπρου, αλλά πάνω απ' όλα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση που διδάσκεται Σολομό και βεβαίως αγαπητοί μαθητές, αγαπητές μαθήτριες. Είναι εξαιρετική η περίσταση, καθότι σπανίζουν τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον τα τελευταία 10 χρόνια, τέτοιου τύπου δράσεις. Ενώ δράσεις για το έργο σημαντικών συγγραφέων της νεοελληνικής λογοτεχνίας. Και τούτο γιατί οι ανθρωπιστικές σπουδές, καθώς τα ξέρετε, οδηγούνται σιγά σιγά στην μηδενική τους βάση. Και αυτό, ειδικά η περίσταση σημερινή, μας δείχνει ότι ενδεχομένως να μπορούμε να ελπίζουμε πως θα αντιστραφούν οι όροι και θα έχουμε μια καινούργια επανεκκίνηση. Το έθνος πρέπει να μάθει να θεωρεί εθνικών ό,τι είναι αληθές. Σολομός. Αλλά με ποια έννοια? Εθνικών τι εθνικών? Είναι πάρα πολύ εύκολο, καταλαβαίνετε κυρίες και κύριοι, το εθνικών να πάει προς όποια κατεύθυνση θέλει ο καθής. Ο ποιητής όμως εννοούσε κάτι άλλο. Το συνέδεε με το αληθές και το αληθές ήταν το αληθές της τέχνης. Επομένως, το εθνικών είχε να κάνει με την καλλιτεχνική, λογοτεχνική δημιουργία. Ο Σολομός επεδίωκε να ανεβάσει τον πύχη του απλού ανθρώπου, των κοινών ανθρώπων, λίγο πιο ψηλά. Να τους κάνει δηλαδή καλλιτεχνικώς ενήμερους, αν θέλετε, να τους ευαισθητοποιήσει, όπως θέλετε μπορείτε να το πείτε. Τότε και μόνο τότε, εάν συνέβαινε αυτό, τότε θα είναι το εθνικών αυτό το επίτευγμά του. Στη βάση αυτή καταλαβαίνετε ότι ο Σολομός είναι ένας πανταχού παρών, αλλά στην ουσία ανύπαρκτος ποιητής εννοώ. Είναι πανταχού παρών ιδεολογικός πώς. Καλλιτεχνικός και επιστημονικός, πιστέψτε με, γιατί είμαι πάρα πολλά χρόνια σε αυτή τη δουλειά, είναι ανύπαρκτος. Δεν τον γνωρίζουμε. Και δεν τον γνωρίζουμε διότι δεν κάνουμε τον κόπο να διαβάσουμε, όχι τα κείμενά του, τα κείμενά του υπάρχουν ωραιότατα, να διαβάσουμε τα χειρόγραφα του. Ο μεγάλος ποιητής είναι στα χειρόγραφα του. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι βρισκόμαστε, ειδικά για το έργο του Σολομού και ειδικά καθώς είναι η περίσταση αυτή, βρισκόμαστε στην επιστημονικά μιλώντας, βεβαίως, στη δύσκολη περίσταση να καλέσουμε όλους όσους θέλουν να ασχοληθούν με το έργο του Σολομού να αρχίσουν να κάνουν σοβαρή επιστημονική εργασία επί των χειρογράφων και όχι επί των γενικοτήτων. Με αυτές τις λίγες επισημάνσεις χαιρετίζω την πρωτοβουλία του Ιδρύματος Αντσουλή. Επαναλαμβάνω, σπανίζουν αυτές τις πρωτοβουλίες και πιστεύω ότι όλα όσα θα ακούσετε θα σας κάνουν πλουσιότερους και πλουσιότερες. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία καθηγητά, και νομίζω θα εξέφρασα το αίσθημα όλων των παρευρισκομένων, λέγοντας ότι ανυπομονούμε για τα όσα θα ακολουθήσουν στο επιστημονικό μέρος της ημερίδας, τα οποία ευελπιστούμε να αποδείξουν αυτό ακριβώς που λέγατε, ότι το εθνικό ουσιαστικά δεν άγεται και φέρεται, αλλά αντικατοπτρίζει το αληθινόν της τέχνης.